Να ευχαριστήσω πολύ τον Υπουργό Εξωτερικών της Βόρειας Μακεδονίας, τον κύριο Δημητρόφ, για τη συνεργασία που είχαμε, τη συζήτηση που είχαμε, να χαιρετήσω την υπογραφή της πρώτης συμφωνίας για διάνοιξη διόδου, μιας νέας διόδου στην περιοχή των Πρεσπών, στην περιοχή Λεμός. Είναι μια ιστορική συμφωνία αυτή, η οποία βασίζεται στις διατάξεις της άλλης ιστορικής συμφωνίας, την οποία υπογράψαμε, της Συμφωνίας των Πρεσπών. Η συνεργασία μας θα είναι προς όφελος και των δύο λαών και της Βαλκανικής Χερσονήσου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Εντάξει. Στα αγγλικά μεταφράστε το εσείς. Thank you all of you, and thank you first of all the Minister, Mr. Dimitrov, for our signing of this historic agreement, and I'm very happy to collaborate and to strengthen and deepening the relations between our countries. Thank you very much. Thank you. One more time.